Να ακούσουμε το κοριτσάκι όχι με τα σπίρτα, με το άλλο. Το κοριτσάκι με τα σκατά. Μια φορά και ένα καιρό, σε μια ορεινή πόλη, νωρίς το απόγευμα, παραμονή πρωτοχρονιάς, ο κόσμος, κουκουλωμένος με χοντρά παλτά, κασκόλ και καπέλα, βγήκε για να ψωνίσει και να γυρίσει γρήγορα στο σπίτι να ετοιμάσει το φαγητό της τελευταίας βραδιάς του χρόνου. Αετία, μυγδαλωτά, σουρές, βασιλόπτα ζεματιστή, πολίτικη, πόντους, μήνυς, φιλένια, γαλοπούλα γεμιστή, γιαπράκια, γυριστιλίχτια. Που θα το έτρωγε όλη η οικογένεια μαζί, του Αντώνη Σαμαρά, κοντά στο τζάκι. Ξαφνικά, μια φωνή μικρού κοριτσιού ακούστηκε διαπεραστική στο δρόμο. Η Δημοκρατική Συμμαχία γεννήθηκε σήμερα εδώ. Το κοριτσάκι φώναζε όσο πιο δυνατά μπορούσε. Το κίνημά μας μπορεί και θα πάει πολύ μακριά. Αχιστό διάλογο από μέσα. Αλλά κανένας δεν έδινε σημασία. Σφουγγάρι. Η μικρή δεν ήταν 8 ετών. Τα ρουχαλάκια που φορούσε ήταν παλιά και τρυπωμένα. Στο μπάτμιντον δεν υπάρχει λόγος να ζούμε. Και με τα τρεμάμενα από το κρύο χεράκια της προσπαθούσε να κρατήσει το χαρτόνινο κουτί που ήταν γεμάτο με τα σκατά. Οι ώρες περνούσαν και η μικρή απελπισμένη μουρμούρισε. Ζήτω η Νέα Δημοκρατική Συμμαχία. Το κοριτσάκι φοβόταν να γυρίσει στο σπίτι της, γιατί ο αυστηρός πατέρας της Τσακλαγιαγγίλ θα τη μάλωνε που δεν κατάφερε να πουλήσει ούτε ένα σκατά. Η μικρούλα ξαναγύρισε στη γωνιά της πόρτας και άρχισε να φωνάζει πάλι. Ναι, ήμουν κι εγώ εκεί. Πλησίαζαν μεσάνυχτα και όλοι ήταν μαζεμένοι γύρω από το αναμένο τζάκι για να υποδεχθούν τον καινούριο χρόνο. Σφουγγάρι. Το κοριτσάκι σκέφτηκε να ανάψει ένα σπίρτο για να ζεσταθεί λιγάκι. Απόλλωνα, στείλε τις ακτίνες σου. Έτριψε ένα σπίρτο στον τοίχο και η φλόγα ξεπήδησε μπροστά της. Πόλεμος. Θα μας σκοτώσουνε δηλαδή. Μα τι να δει! Μπρος στα μάτια της απλώνονταν ένα τραπέζι στολισμένο με ωραία λουλούδια και γεμάτο φαγητά που μια οικογένεια με τα παιδιά του Αντώνη Σαμαρά έτρωγαν. Σφουγγάρι. Το τζάκι με μεγάλες φλόγες από τα κούτσουρα της Νέας Δημοκρατίας του ζέστενε. Το σπίρτο όμως σε λίγο έσβησε και η ευτυχισμένη οπτασία απότομα χάθηκε από τα μάτια του μικρού κοριτσιού. Έμεινε μόνο η πραγματικότητα. Το χιονισμένο τοπίο, το βαρύ κρύο, η πείνα Και το μπάτμιντον. Το κρύο είχε παγώσει τα χεράκια της, τόσο που δεν μπορούσε πια να τα κουνήσει. Το κουτί με τα σκατά έγειρε και μερικά πέσανε στο πεζοδρόμιο. Γιατί μέσα μου έχω πλέον απομυθοποιήσει την εξουσία. Ξαφνικά ο Μάικλ Τζάκσον εμφανίστηκε στον ουρανό που πλησίαζε προς το μέρος της. Τότε η μικρή αυθόρμητα φώναξε. Η ελιά είναι το σύμβολό μας. Πραγματικά, η γιαγιά της, ο Μάικλ Τζάκσον, ξεπρόβαλε από το συννεφιασμένο ουρανό και πλησίαζε την εγγονούλα της. Το φτωχό κοριτσάκι αισθάνθηκε να την πλημμυρίζει απέραντη ευτυχία. Αυτοί είμαστε, η Δημοκρατική Συμμαχία. Πραγματικά, ο Μάικλ Τζάκσον αγκάλιασε την εγγονούλα της και πέταξαν και οι δυο μαζί στον ουρανό, πολύ μακριά, εκεί που δεν υπάρχει ούτε κρύο, ούτε ζέστη, ούτε πείνα, ούτε Σαμαράς, εκεί όπου όλα είναι χαρούμενα και ευτυχισμένα. Λοιπόν, Την άλλη μέρα το πρωί, ένας περαστικός βρήκε τη μικρή παγωμένη στο πεζοδρόμιο. άκρα του τάφου σιωπή. Τα χλωμά χειλάκια της ήταν χαμογελαστά. Το κοριτσάκι με τα σκατά ήταν νεκρό. Έσχος, έσχος. Αλλά η ψυχούλα του ήταν τρισευτυχισμένη στον ουρανό, μαζί με την αγαπημένη της γιαγιάκα, τον κύριο Μάικλ Τζάκσον και κοντά στον Πανάγαθο. Μητσοτάκη. Αυτά τα θαύματα μόνο Ιησούς Χριστός τα έκανε. Μάλιστα. Αυτά. Ήρθε το τέλος, ήρθε το τέλος, ήρθε το τέλος. Τέλος. Σου λέω στο λόγο του θυμής μου, τελείωσε και στεναχωρέθηκα που τελείωσε. Τόσο μ' άρεσε.